πες τα βρε monitor. Να πούμε καλησπέρα και στο Jimmy. Jimmy, όταν λέμε Jimmy, μήπως είναι ο δικός μας Jim Morrison? Λέω εγώ τώρα. Εκεί το παλικάρι μας από την ομάδα τα μαγευτικά πλάσματα. Jim One. Να πούμε καλησπέρα και στη Χριστίνα. Καλώς ήρθες Χριστίνα. Καλώς τα παιδιά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας το είπα. Έχω στείλει mail εκεί στο Dipa που έχει φτιάξει στο Facebook και μου υποσχέθηκε ότι θα μου στείλει μια εφαρμογή. Θα τη βάλουμε στην ομάδα στα μαγευτικά πλάσματα. Δεν θα τη δώσουμε σε καμία άλλη ομάδα. Λοιπόν, τι κάνει αυτό το application? Μπλοκάρει τα πολλά σχόλια. Οπότε λοιπόν θα βάλω εγώ εντολή για το όνομα Jim Morrison, όχι πάνω από 40 σχόλια. Αυτό το παιδί δεν είναι διαχειριστής. Ανακατοσούρας είναι. Γεια σου ρε Τζιμάρα. Πάμε λοιπόν συνέχεια. Αντριάν Σίνα, Angel. Γεια σου ρε Κωστή. Λίγο να ενημερώσουμε και τα παιδιά που μας ακούνε εκεί έξω από το chat. Λοιπόν, έχετε κάνει κλικ κανονικά στο πρώτο link. Ακούτε την εκπομπή εκεί μέσα από τον player της σελίδας, για να δείτε εδώ τα δικά μας τα πειρακτήρια και τους ακροατές όλους που είναι μαζεμένους εδώ στο chat του Radio Magic. Κάντε κλικ και στο δεύτερο link από κάτω και θα ανοίξει κατευθείαν η σελίδα για τη φόρμα εγγραφής και εισόδου. Είναι πολύ εύκολο και απλό. Βάλτε ένα ονοματάκι, κάποιο email, ένα κωδικό που να θυμάστε. Πατήστε λοιπόν εγγραφή και μετά αμέσως είσοδος με τα στοιχεία που κάνατε την απλή εγγραφή. Όχι τίποτα άλλο. Για να μπορεί να δείτε και αυτά που μου γράφουν και αυτά που σχολιάζουμε, έτσι. Για να έχετε μια πληρέστερη εικόνα. Έτσι. Λοιπόν, για πάμε. Jennifer Lopez για τη συνέχεια. Dance again. Έχουμε και μια γραμμή. Κινείται τώρα, σιγά μην κοιτάξω ποιος είναι, τον βγάζουμε κατευθείαν στον αέρα. Καλησπέρα, σας ακούμε, είστε στον αέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς τον κύριο Γιάννη. Γεια σου βραχούλη, τι έγινε? Μια χαρούλα, εσύ. Χρόνια πολλά, να είσαι καλά, δεν τα πάμε με τους περισσότερους. Πάντα υγεία, πάνω απ' όλα. Υγεία, χαμόγελα και πολύ κοκτέιλ. Πολύ κοκτέιλ και πολύ αγάπη, έτσι φίλε μου. Τι κάνεις Γιάννακη? Όμορφα, μια χαρούλα εδώ από πάρα πολύ ωραία, έτσι. Βλέπω ομορφιές εδώ στο chat, έτσι, έχουν έρθει όλα στα αίσια τους. Μια χαρά. Ελπιστούμε, ακόμα έχει κενό ακόμα από ό,τι βλέπω. Είναι σε κατάσταση αναβάθμισης. Είναι πολύ μεγάλη αναβάθμιση αυτή
Σίγουρα. Και αυτό μας επηρεάζει τόσο χρόνο από χθες το μεσημέρι. Σίγουρα. Μα γι' αυτό και έβαλα 90%. Είδες, άφησα και ένα 10% για τα περαιτέρω. Ευελπιστούμε ότι σύντομα θα έχει ολοκληρωθεί και θα είμαστε καλύτερα. Κανονικά. Και τα καλύτερα έρχονται ακόμα. Βεβαίως. Θα ανανεωθούμε κι άλλο. Ακριβώς. Να πούμε καλησπέρα, να πούμε στην Ντόρα. Καλώς ήρθες, Ντόρα. Καλή ακρόαση. Καλησπέρα τώρα μας, καλή ακρόαση. Τζιμ Μόρισον. Είδες τον Τζιμάρα. Κάνε σαματά εσύ. Σου είπα, Γιάννη, δεν. Έχω παραγγείλει, σου λέω, ειδικό application να μπλοκάρει τα πολλά σχόλια. Μέχρι 40 θα τον αφήνω, όχι παραπάνω. Γιατί μετά. Όχι. Νομίζω να του αφήσει και 10 έτσι περιθώριο να έχει ακόμα στα 50, ώστε να μπορεί να αντιμετωπίσει και δύσκολες καταστάσεις. Ωραία, να το κάνουμε 50, λες, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Η απίστευτη τι λέει, η απίστευτη σήμερα, πού είναι, πού βρίσκεται? Δεν τη βλέπω ενεργή. Πρέπει να δουλεύει, ναι, πρέπει να δουλεύει. Πολύ δουλεύει. Η Αθηνούλα μας είναι καλά, η Αθηνούλα μας. Βεβαίως, όλο το παρέακι εδώ. Όλο το παρέακι, Ξανθέ μου, άγγελε. Ο Θανάσης, που πήγε ο Θανάσης μου, δεν τον βλέπω μέσα σήμερα. Μπαίνει, βγαίνει, πέφτουνε συνέχεια. Σκόρδα που λέμε, σκόρδα. Μάλιστα. 40 έγραψε δηλαδή, όχι βρε, 50 είπαμε. 50 είπαμε. Ο Τζιμάρας, έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, θα σας αφήσω κι εγώ. Έγινε. Καθυστερώ το Παντελή, γιατί θα ξεχάσει να βάλει τραγουδάκια μέσα, έτσι. Περιμένουμε και το σπιτάμπε, μην το ξεχάσει. Όχι, θα το φωνάξω. Έχει πάει να πάρει κάτι πράγματα, μου είπε, και θα έρθει. Και ανυπομονούμε να ακούσουμε και το φίλο μας, το Χρήστο το Δεντρινό. Εννοείται, στα ελληνικά. Το καινούριο του τραγούδι. Θα ακούσετε, είναι κομματάρα, παιδιά, είναι κομματάρα. Δεν σας λέω τίποτα. Και τον Νίκο το δικό μας, έτσι. Εννοείται. Στα ελληνικά. Είναι πρόσκληση για τον αέρα, να βγουν στον αέρα και οι δυο. Βεβαίως. Για το Χριστάρα το έχουμε κανονίσει, ναι, θα το βγάλουμε κανονικά. Βεβαίως, και αν μπορεί και ο δικός μας ο Νικόλας, θα τον βγάλουμε άλλη μια φορά κανονικά. Δεν θα τον αφήσω ήσυχο. Δεν τον αφήνω ήσυχο. Έγινε, Γιάννο. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Bye. Yeah. Λοιπόν, άκουσα και το φίλο μας το Γιάννη, το Βράχο. Μετράω, Τζιμάρα, τα βλέπω. Μάλιστα. Λοιπόν, ποιος λοιπόν μπήκε? Η Ντόρα. Γεια σου Ντόρα, καλώς ήρθες. Νομίζω ναι, είπαμε να πρόλαβα πριν. Πού να σας προλάβω? Γεια σου Κριστίνα.